Αθλητικά 98,7. Καλή σας ημέρα. Αν ξυπνήσατε, αν ετοιμάζεστε να ξυπνήσετε, γιατί υπάρχει και πολλοί κόσμος ο οποίος βάζει το ραδιόφωνο ως ξυπνητήρι. Και είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα. Είναι πάρα πολύ ωραίος τρόπος να ξυπνάς και να αρχίζει η μέρα σου. Και ειδικότερα να το έχει βάλει εδώ σε 987 και τα αθλητικά νέα, είμαστε σίγουροι πως θα ξυπνήσει με τον καλύτερο τρόπο. Θα προσπαθήσουμε εμείς να φτιάξουμε τη διάθεση του κόσμου. Πήρανε Σέβη γαλοπούλες, ζωντανές τώρα. Άκου, αν έχεις το Θεό σου. Τις κάνανε εγχείρηση. Ναι. Άκου τώρα, Γιώργο, και εσύ δηλαδή που φτάνει ο άνθρωπος. Βάλανε μέσα 1,9 γραμμάρια κοκαίνης σακουλάκια, 10 σακουλάκια το καθένα, και ξαναγυρίσανε, ξανακλείσανε, δηλαδή ράψανε τις γαλοπούλες ζωντανές. Τέλος πάντων, επέμβαση κανονική. Οι αρχές εκεί πέρα στο Περού είδανε τις γαλοπούλες. Ήταν λίγο πιο φουσκωμένες το παιδί μου. Εγχειρήσαν ξανά τις γαλοπούλες, βγάλανε τα σακουλάκια με την ηρωίνη. Και τώρα οι γαλοπούλες οι οποίες τώρα θα έχουν λόξιγκα και θα φτερνίζονται. Αναρώνουν οι γαλοπούλες. Είναι καλά τουλάχιστον. Φαντάζεσαι, μαστουρωμένη γαλοπούλα. Μέσα για τα καλά. Εδώ εσύ προσπαθούσες να σουρώσεις τα μακαρόνια, τι λέμε τώρα. Ναι, τα κατάφερα τελικά μετά από 2 μπουκάλια ουίσκι, 3 βότκα και κάνα 2 σφινάκια. Σούρωσαν τα μακαρόνια. Σας το είχαμε πει αυτό νομίζω, είχαμε πει αυτό, να το ξαναλέμε στα παιδιά. Γιατί γινόμαστε κουραστικοί, επαναλαμβανόμαστε, κάτι που δεν μας αρέσει νομίζω. Ναι, αυτά. Γαλοπούλες, τι να πω. Φανταστείτε τώρα μία από αυτές τις γαλοπούλες να έχανε τον προορισμό της ή να πηδούσε, ξέρω εγώ τι, από το αυτοκίνητο που τις είχαν μέσα. Και να έφευγε στα χωράφια. Ναι, σκέψου να την έβρισκε κάποιος από το χωράφι εκεί, από κανένα χωριό εκεί κοντά, και να ήθελε να τη σφάξει για να κάνει, ας πούμε, μια ωραία σουπίτσα. Ναι, η σουπίτσα τώρα την γαλοπούλα δεν κάνεις, νομίζω, αλλά το Χριστουγέννων τη μέρα. Ναι. Και οι Αμερικάνοι των ευχαριστειών. Θα ήταν καλό δώρο. Θα ήταν καλό δώρο αυτό. Καλό δώρο. Το θέμα είναι ότι αν την έψινες, δεν έπαιρνες χαμπάρι ότι υπήρχαν τα ναρκωτικά μέσα και την έτρωγες. Γλέντια οικογένεια. Αυτό λέω. Θα περνούσαν πάρα πολύ καλά νομίζω. Μη σας τύχει είναι. Ή μήπως είναι να σας τύχει. Θα περνούσαν τέλεια. Εδώ πέρα στην εκπομπή που δεν χρειάζεται ούτε ναρκωτικά, ούτε να πιει, ούτε τίποτα. Είμαστε μονίμως σε μια κατάσταση έτσι απολύτου, ξέρω εγώ τι, παροξισμού με τη Σέβη και προσπαθούμε να το περάσουμε τόσο σε εσάς. Με την καλή την έννοια πάντα, γιατί αν σας τρελάνουμε πρωί-πρωί τώρα είναι πολύ νωρίς. Είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος να ξυπνήσει ένας άνθρωπος και να ακούσει εμάς τους δύο να γελάμε σαν χαζά. Νομίζω ότι θέλει δεν θέλει και χάλια να είναι, θα του φτιάξει σήμερα. Δεν μπορεί, θα γελάσει μαζί μας. Δεν μπορεί να μην γελάσει. Και εν πάση περιπτώσει θα πει ότι αφού είναι αυτή έτσι πάλι καλά είμαστε εμείς. Οπότε πάλι θα παρηγορηθεί. Ποια λέξη αρχίζει από φι και τελειώνει σε σίγμα και περιέχει μόνο 1 γράμμα μέσα? Φτιάνεις. Περιέχει 1 γράμμα μέσα. Α, ναι. Το σωστό είναι φάκελος. Ναι, δεν σχολιάσεις. Α, και εντάξει, ναι, όντως πρέπει να αποχωρήσω νομίζω μετά από Είμαστε στον αέρα για τελευταία φορά όμως, Εύη. Τι εννοείς για τελευταία φορά? Έφτασε στο τέλος η εκπομπή, Σεβούλα μου. Α, η εκπομπή. Τι να κάνουμε? Έτσι όπως το είπες για τελευταία φορά. Ναι. Ανησύχησα. Καλή σας μέρα, καλημέρα, μια γλυκιά και όμορφη μέρα να έχετε. Εδώ στα αθλητικά 98,7. Καταπληκτική μέρα σήμερα, γουστάρω, γιατί έχει ξεκινήσει καλά το πρωί, ρε παιδί μου. Έτσι. Αυτή η λιακάδα έξω. Είναι αυτό που λένε ότι η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Φαίνεται, λέει, σου πιάνει διάθεση. Φαντάζεσαι τώρα να βγούμε έξω και να έχει συννεφιά. Βλέπαμε μια ταινία που είχε όπλα, ακουγόταν τέλος πάντων σαν να ήμασταν σε πόλεμο. Χτυπάει λοιπόν το τηλέφωνο στο φίλο μας που καθόταν δίπλα και μου λέει ο Άκης στο αυτή: Σέβη, πώς μιλάει, θα νομίζουν ότι βρίσκεται σε αγώνα. Για όνομα του Θεού. Κυνηγάει ο κόκορας μία κότα να την πηδήξει. Να την πηδήξει, τι εννοείς? Νιστάζεις. Τι? Όχι, αλλά μου λείπει λίγο το κρεβάτι για κάθε ψέματα. Και γιατί πρέπει να το ψάξουμε? Τώρα έλατε που όμως εγώ, μάγκες, για σας εκεί έξω, τους λάτρες της μπύρας, έχω ένα νέο που είναι πάρα πολύ καλό. Τώρα πλέον η μπύρα θεραπεύει, κυρίες και κύριοι, και την ανικανότητα. Θα μου πεις τώρα, σιγά ρε φίλε, τώρα μην βγαίνω έξω, πίνω μπύρα και έχω πρόβλημα ανικανότητας. Λέω, σε περίπτωση επειδή μου έχεις πιει πολύ μπύρα και δεν σου κάνει κουκουτζά. Θέλω μια μπύρα ρε, από αυτή που σηκώνει την κότσα. Να πάω σπίτι να ανασηκώσω και το πυθικό. Ναι. Αχ, αυτό είναι. Η μπύρα λοιπόν έχει βγει τύπου Viagra, την πίνεις, φτιάχνεσαι και αν δεν βρεις κάτι να πηδήξεις, πηδάς κανένα φράκτη τέλος πάντων. Όχι ότι το έχουν ανάγκη. Όχι, λέμε τώρα, σαν τους που το χρειάζονται. Όταν κυκλοφορείς θα το μάθετε πρώτοι από εμάς σε παγκόσμια αποκλειστικότητα, να είστε σίγουροι. Το θέμα είναι ότι να προσέχετε λίγο, γιατί άμα γίνεται κουνουπίδι μετά και δεν βλέπετε πού να. Αυτό την ανικανότητα. Πάμε να ακούσουμε λίγη μουσική, γιατί γίνεται καταρχήν. Να σου πω αυτό. Μην πονάει ο ποπός του φίλου σας μετά. Γελάσαμε και σήμερα. Πιο αθλητικό γίνεται. Πιο αθλητικά νέα δεν γίνεται.